Έχουμε φίλοι μου το GLA που μόλις ολοκληρώσαμε. Έχουμε αλλάξει όλα αυτά εδώ. Πραγματικά απόλαυση το αυτοκίνητο. Ο πελάτης μας μας είχε και ένα τύχημα το πρωί και έχει σπάσει το βαμπρίζ μπροστά. Παρ' όλα αυτά μας το έφερε γιατί δεν ήθελε να χάσει το ραντεβού. Δείτε πόσο όμορφο αποτέλεσμα έχει δημιουργηθεί εδώ. Έχουμε βάλει φωτισμό, έχουμε βάλει τιμόνι, έχουμε βάλει οθόνες μεγάλες, γνήσιες, έχουμε βάλει τιμόνι AMG από το 24. Πραγματικά το αυτοκίνητο έχει αλλάξει στο 100%. Είναι ένα άλλο αυτοκίνητο, είναι αυτό που είπα το πρωί, ότι αυτό είναι μια πολύ μεγάλη δουλειά, την οποία φυσικά την παραδώσαμε μέσα στην ημέρα. Μεγάλη αλλαγή για το όχημα. Δείτε πώς ήταν το παλιό τιμόνι. Οι οθόνες, οι παλιές, οι μικρές. Αραγωγή. Έχουμε βάλει και τα λόγω των πορτών, γι' αυτό έχω βρέσει και τα κόκκινα εκεί που βλέπετε κάτω. Μια μεταμόρφωση του οχήματος. Πραγματικά μοιάζει πλέον με το νέο μοντέλο. Όπως βλέπετε, ο φωτισμός έχει προγραμματιστεί κανονικά στο όχημα. Δουλεύουν όλα εργοστασιακά. Τις διχρωμίες βλέπετε που έχει αντιπροσωπεία. Άκρως εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Άκρως εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, δεν έχω λόγια. Ambienica Design και ambienica.design.gr. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ για τη στήριξη.